Έφτασε στον τέταρτο γύρο στο Open της Αυστραλίας και στον ημιτελικό στο Roland Garros. Πρώτος άσος στον τελικό από... Για να ανέβει εκεί, προσπάθησε να ανέβει στο φιλέ, δεν της βγήκε. Άσος ο πρώτος για την Βελγίδα. Μάλιστα. Δεύτερος άσος από... Ξεκινάει με άσο η Williams. Για εκείνη της ήρθαν την πλέον ακατάλληλη στιγμή. Κοιτάξτε, δύο φορές πάνω στο φιλέ. Σπάνιος πόντος. Μπράβο της Βελγίδας. Έξοχο πέρασμα. Έξοχο πέρασμα, δίστασε να ανέβει. Τρομερό βολέ. Στο βολέ από... Πάλι το ίδιο. Πολύ καλό drop shot από την Williams. Αδιάφορο ήταν το χειροκρότημα για το κερδισμένο game από την Williams. Είναι αυτό που έλεγες νωρίτερα, πως το κοινό είναι στο πλευρό της Βελγίδας. Χαμόρα να δούμε, άσο, ο τρίτος της. Τέλος. 6-1 λοιπόν σε 20 λεπτά για την Venus Williams με συνοπτικές διαδικασίες, κάνοντας δύο breaks στο... Φίλες και φίλοι του Super Sport, αρχίζει το δεύτερο σετ του τελικού του μονού των γυναικών. Η Ενάνα στο σερβίς. Η Ενάνα που έχει χάσει το πρώτο σετ μέσα σε... Σχεδόν άσος, δεν ξέρω αν θα καταγραφεί ως άσος. Από οποιαδήποτε από τις δύο ταινίστες στο δεύτερο σετ. Δούλεψε πολύ σε αυτό το πόντο η Βελγίδα και δικαιώθηκε. Και αυτό γίνεται τώρα. Είδατε, έχασε το πρώτο σερβίς η Williams και... άσος. Εδώ είναι η ευκαιρία για την Ενά να ισοφαρίσει. Τρέχει πολλά μέτρα πίσω από την baseline η Ενά. Μήπως και αρχίζει ο τελικός του διπλού από εκεί που είχε σταματήσει. 6-1 το πρώτο σετ για την Williams, χάνει στο δεύτερο 3-2.
Έτρεξε. Αυτό εξαρτάται εμπολής από την Ενάν. Κάνει το πρώτο σερβίς η Williams και είναι πολύ θετικό αυτό για την Ενάν. Το βλέπετε. Τέλειο πέρασμα. Τέλειο πέρασμα, ναι. Να πάει στο 15-30 με προοπτική για break. Η Βίνους, 19 η Σερίνα. Η Σερίνα όμως που δεν είναι στο πλάι της οικογένειας. Άγνωστο γιατί. Άγνωστο σε εμάς το γιατί. Η Ενάν που έχει... Φοβερό σερβίς. Μόλις η δεύτερη ή τρίτη το πολύ φορά που η Ενάν ανέβηκε στο φιλέ. Κερδισμένος πόντος με αυτόν τον σπάνιο για το παιχνίδι της τρόπο. Κλείνει το σετ 6-3 και ισοφαρίζει σε 1-1. Ο τελικός είναι ορθάνυχτος σε κάθε προγνωστικό. Μικρή διακοπή και επιστροφή για την περιγραφή του τρίτου και τελευταίου σετ. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει και εκνευρίζεται η Ενάν. Η Williams έχει συνηθίσει να παίζει με κότα το κοινό. Δεν είναι μόνο στη Βρετανία αυτό που συμβαίνει. Γενικά αυτή η αλαζονία που χαρακτηρίζει την οικογένεια Williams και ιδίως τον μπαμπά. Πληρώνει τις αμαρτίες γονέων. Williams και κατά συνέπεια και οι κόρες του. Πληκτικό χτύπημα. Συνήθως βρίσκεται κάπου ψηλά στην κερκίδα. Παίρνει τα 15 όχι λεπτά, δευτερόλεπτα δημοσιότητάς του. Όπως έλεγε, παραφράσουμε τη φράση του Andy Warhol. Υπέροχο. Τριάντα 40. Δεν φοβάται το φιλέ η Βελγίδα. Και οι δύο πάντως πολιτείες, τόσο εκεί στην Φλόριδα όσο και στη... Παιδί του γκέτο. Μετάλλιο. Έχει σαρώσει όλα. Σπάνιο. Δεν ξέρω αν μπορεί να το πετύχει στο μέλλον κάποια ταινίστρια. Κοίτα, εξορισμού θα πάει για το 2004. Ακριβώς. Λέτε να τη δούμε στην Αθήνα. Είναι... Αμαρτία. Αμαρτία από το Θεό. Ξέρω, ίσως και να βιάζεται η Williams για να μην την προλάβει. DT που λένε. Και καλύπτουν το γήπεδο, τότε τα σημάδια είναι ακόμη ενθαρρυντικά. 40-30. Βιάζεται πάντως. Williams, αλλά όταν η Σερίνα δεν κατέβηκε λόγω των στομαχικών διαταραχών. Πέρασαν ανεφαγόνους. Τέλος, η Venus Williams κατακτά και αυτό το Wimbledon, το δεύτερο συνεχόμενο. Με 6-1, 3-6, 6-0 παρακαλώ το τρίτο σετ. Τα συγχαρητήρια όμως ανήκουν και στη Justine Henin, την σταχτοπούτα του φετινού Wimbledon. Το μεγάλο φαβορί από τη στιγμή μάλιστα που η Μαρτίνα Hingis είπε αντίο τόσο νωρίς, στον πρώτο μόλις γύρο, όταν τέθηκε νοκάουτα την Βιρχίνια Ρουάνο Πασχουάλ.